Από το τελευταίο, η Υπερυπουργείο Εσωτερικών Πληροφορία μας πριν από λίγο αναφέρει τον κύριο Νίκο Βούτσι, πρόεδρος της Βουλής, η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, Υπερυπουργείο Οικονομίας, Υποδομών, Ναυτιλίας, Τουρισμού, ο κύριος Γιώργος Σταθάκης. Δεν αποκλείεται εκεί να τοποθετηθεί ο κύριος Δρίτσας, των Ναυτιλίας και Αιγαίου, συγκεκριμένος αναπληρωτής υπουργός. Υπερυπουργείο Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, Περιβάλλοντος και Ενέργειας, ο κύριος Παναγιώτης Λαφαζάνης, εκτός απροόπτου. Εκεί που θα είναι και το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, ο κύριος Γιάννης Τσιρώνης, από τους οικολόγους. Υπερυπουργείο Παιδείας, Πολιτισμού και Αθλητισμού. Γνωρίζουμε δύο ονόματα, δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα. Ναι. Ξέρουμε τον κύριο Αριστίδη Μπαλτά, αλλά και τον κύριο Κωνσταντίνο Τσοκαλά. Μάθαμε ότι στον τομέα του πολιτισμού θα είναι ο δημοσιογράφος ο Νίκος Οξυδάκης. Ναι. Ο Υπουργός Οικονομικών, ο κύριος Βαρουφάκης. Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, όλη την οικονομική εποπτεία θα έχει ο κύριος Γιάννης Δραγασάκης. Υπουργείο Εξωτερικών, ο κύριος Κοτζιάς, η κυρία Βαλαβάνη και ο κύριος Χουντής για ευρωπαϊκά θέματα. Υπουργείο Άμυνας, ο κύριος Καμένος, έχει ακουστεί να τον πλαισιώνει και ο κύριος Τόσκας, υποστράτηγος εν αποστρατεία. Νεοσύστατο Υπουργείο Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων με όλες τις ανεξάρτητες αρχές, ο κύριος Παναγιώτης Νικολούδης, πρόεδρος της Αρχής Προστασίας για το Μαύρο Χρήμα. Έχει ακουστεί για το Υπουργείο Εργασίας το όνομα του κύριου Πάνου Σκουρλέτη και της κυρίας Ράνιας Αντωνοπούλου. Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Ασφάλισης, ο κύριος Κουρουμπλής. Αναπληρωτής Υπουργός, ο κύριος Ανδρέας Ξανθός. Για τα θέματα κοινωνικής ασφάλισης, ο κύριος Δημήτρης Στρατούλης. Υπουργός Επικρατείας, ο κύριος Νίκος Παπάς. Γνωρίζουμε από χθες διευθυντής του πολιτικού γραφείου του Αλέξη Τσίπρα, ο κύριος Δημήτρης Τζανακόπουλος. Και ο κύριος Γαβρίλης Ακελαρίδης, κυβερνητικός εκπρόσωπος. Αντώνη, σε αποδεσμεύουμε. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο να συνεχίσει το ρεπορτάζ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Μπάρκα. Ευχαριστώ πολύ εγώ για την φιλοξενία.